στο Minecraft και θα... Παίξουμε το δύο πάνω. Το δεύτερο επεισόδιο και έχουμε βγάλει και πρώτο... Όχι να το κολλώσω. Έχει εγώ κολλώσει. Ρε σήμερα τι να... Κολλώσω. Εντάξει, δύο γκολς παίξαμε. Τι πήγα. Κόκκινη. Εσύ λες κόκκινη. Εσύ λες κόκκινη. Ωραία ομάδα κόκκινη. Και οι πιο ωραίες ομάδες στο Bedwars είναι άγουα, κόκκινη, μπλε, πράσινη, κίτρινη. Τώρα είναι σκοτάδι. Σε αυτό το παιχνίδι όμως δεν έχει μαύρη, έχει μόνο γκρι. Εμείς το λέμε μαύρη. Έτσι. Μα αυτός ο τέκνο φαίνεται πολύ πιο βλαμμένος. Ενώ χάει. Αλλά όχι πιο ωραίο νομίζω. Δεν σε λέγω μέσα μέσα έτσι έκτος. Το shift πήγαινε πάρα πολύ γρήγορα και έκανε... Και πάτησε και το shift. Ήταν σαν να τρέχει έτσι, σαν να πετάει στον αέρα με το alt, Νίκο. Με το control. Μα αυτό εγώ τρέχουμε γρήγορα. Απλά να κοιτάει πίσω. Δεν γίνεται. Κάτσε να κάνουμε από δίπλα μας η μπλε είναι. Πες μου ότι είναι hacker πάλι. Δεν έχει. Ρε είναι hacker πάλι. Αλλά έχω δύο ομάδες. Μα δεν θα είναι απλώς. Το κάλυψες από παντού, Εγώ νόμιζα ότι το κάλυψες εσύ. Ωπα ρε ξυλαράκι βάζουμε εκεί πάνω. Κάτσε και άλλα δύο. Στέλνω σχεδόν έφτασε. Πάνω άκρη, πάνω άκρη. Έλα πάνω άκρη να χτίσω εγώ γρήγορα. Στέλνω ο Γκαραπελάκος έχει. Ένας έπεσε. Το είδα. Πάμε. Κόντουρ θα πάρεις εσύ, και τέτοια. Και πάμε για... Τώρα πάμε στα έμπερ και στα διαμάντια. Ενίκα. Αυτά στα 10 βάζω θα πέσω. Άρα άστα στο έντερ και όταν πάμε σπίτι θα... Σπίτι. Σε ένα νησί. Και θα πάμε σε ένα νησί, στο επτάμονο νησί όπως θα... Σε πόσο... ωραία. Και σε πόση ώρα βγάζει ξανά? Να περιμένεις, θέλεις. Θα περιμένεις εσύ και εγώ θα φέρω λίγο μπλοκ και κόντορ, εντάξει. Φέρει και για μένα μπλοκ, δεν έχουμε φέρει. Άμα μπορείς, πάρε και λίγα ξύλα για να καλύψεις έτσι λίγο το κρεβάτι. Όχι, θα πάω σε αυτή, δεν πειράζει. Μόλις δεις πάμε παρτό. Αλλά αφού μην έρχεσαι. Γιατί? Δώσ' το μου. Όχι! Ωραία φίλε. Εντάξει, γύρω για να πάρεις κανένα σαρπλίδι. Το σάρπρις νομίζω εμείς όταν έτσι ήμασταν πιο νοπάδες και δεν ξέραμε τι είναι το σάρπρις. Όταν παίζαμε πρώτη φορά νομίζω. Ναι, δεν ξέρω. Δεν μπαίναμε εδώ και λέμε τι είναι αυτά ρε μπρο. Όχι, λέγαμε οι άλλοι πώς παίρνουν σάρπρις. Και λέγαμε πώς το κάνουν και τέτοια πράγματα. Αλλά τώρα εγώ θυμάμαι ότι εγώ το είχα σκεφτεί. Το είχες... Το είχα καταλάβει νομίζω εγώ. Όχι, το έχεις καταλάβει έτσι πάνω σου πήγες, το πάτησες. Ναι.
Πάρε και μαλλί για να καλύψεις το κρεβάτι. Και πάμε τώρα στο έμενο. Εδώ πέρα στο τεστάκι έχω πολύ. Κοίτα εδώ πως έβαλα μπλοκ, βλέπεις. Κοίτα πήγα έτσι, έβαλα. Κάτσε να πάρω πολλά μπλοκ. Πόση χατάρα μπορεί να φέρει. Ρε, θα έπεφτε το. Σε παίρνω σπαθί, εντάξει. Σε δρένια. Το αφήνω εδώ και... Έλα, πάμε τώρα στα έμερα και θα πάρουμε... Ρε, τα βλέπεις τα μπλοκ του Orange. Στέφανε, λέω να πάμε να σπάσουμε κάποια. Απλά πάμε λίγο να πάρουμε και στολές. Ναι. Αλλά δεν μπορεί. Αυτή την πίστα την παίξαμε και στο πρώτο επεισόδιο, γενικά. Ναι. Και είχε... Και ήταν... Εμένα το... Νομίζω ότι το δεύτερο επεισόδιο θα μου αρέσει πιο πολύ. Γιατί είμαστε και καλύτεροι, τότε είμαστε έτσι πιο ρουμπάδες. Πήρα 2. Μπρο, είδα να φά... Νίκο, έρχονται οι μαύροι, τρέχα! Πόσα πήρες? Έχω 5. Εγώ 2. 7. Δες και τα γεμάτια. Και 4 τα γεμάτια. Και 4 τα γεμάτια. Πάμε γρήγορα να τα αφήσουμε στο chest. 4 τα γεμάτια. Κάτσε, θέλω να πάω να τους απασχολήσω. Επειδή τα άφησα όλα. Στο enter chest. Ωραία. Θέλω να πάω να δω άμα είναι εύκολο. Πάμε λίγο στη ρουμπάδα τους ότι να δοκιμάσουμε να τις σπάσουμε τώρα. Όχι. Ρε, αυτοί δεν έχουν σάρπνες. Πάρε. Κόντελ εδώ. Όμως δεν έχω μπλοκ και έχω στο πράγμα. Πάρε και μπλοκ. Ωραία, πάμε. Πάρε και σκάλες. Κάτσε αυτό που θα το αφήσω. Πέτα εδώ κάτω. Όχι, στα κρατήσω. Πάμε να δούμε οι μαύροι τι κάνουν εκεί πέρα. Και θα ξαναμπαίνω. Κοίτα το κρεβάτι τους είναι άχρηστο. Εγώ νομίζω ότι θα ήταν να το είδα. Κάτσε να τους πάρω και τα δηματία. Το ένα. Όταν γυρνάμε και θα την έχουμε σπάσει, μπορεί και να μην την πάρει. Θέλουμε να γίνει το κρεβάτι. Το καλή. Ναι. Αυτή η φλάμα δεν πάει να κάνει. Χαίστηκε. Ωραία. Τα φέρει στο ίντερνετ. Και πάμε για Orange. Κάτσε να πάρουμε και Diamond. Όχι, πάμε έτσι λίγο να γίνουμε πιο καλή. Ναι, και εγώ αυτό έτσι πήγα πάει τώρα να πάμε έτσι περισσότερο γρήγορα που είναι. Δηλαδή τώρα δεν θα εγώ νομίζω ότι θα είναι καλή. Η Orange. Αλλά έχει νουμπίκο κρεβάτι. Ήθελες έτσι να πάμε να τη σπάσουμε και απλώς έτσι να την αφήσουμε εκεί να γίνεται καλή και αλλά μα... Όχι ρε! Πάρε εμένα και πάμε στην μαύρη. Καλά λες και να κάνουμε και... Πρέπει να πάρουμε και Ender. Κάτσε, πρέπει πρώτα να δούμε που είναι η Orange για να ξέρουμε. Θα τη δούμε μετά με... με το zoom. Ναι, και εγώ αυτό ήθελα να πω. Έλα γρήγορα, έλα. Εγώ το έχω πάρει τ' άλλο. Εγώ μόνο ένα. 4 και 7 στο σπίτι, 11. Ρε 11 τώρα για ένα. Ναι ρε φίλε.
Κάτσε, μπορεί να... Εγώ δεν... Μπορεί ούτε καν να μην είναι καλή την παράσταση. Αλλά εγώ δεν ξέρω πόσο έχεις του. 7 νομίζω. Εσύ πόσα έχεις? 1, 2, 3, 6. Α, δώσε μόνο τα διαμάντια σου, γρήγορα. Εσύ έχεις 5 εκεί μέσα. Και 3. Ναι. 11. Δώσε μου λίγο τα διαμάντια. Δώσε και τα έμερα, ότι δεν πήρε. Κάτσε, να πούμε τι θα πάρουμε. Μπορούμε να πάρουμε 2 στολές και σπάσιμο. Ναι, πάρε κι άλλη μια στολή. Και άλλη μια στολή. Και σπάσιμο και ζωή και καρδούλα. Και αυτά. Ωραία. Αλλά Και και τώρα? η καρδούλα δεν την έχουμε. Παίρνω ένα φάρο παλαμάκης. Έλα, πάρε και 2 τέτοια. Πάρε και μπλοκ. Σου έδωσα λίγο τώρα γιατί... Κάτσε, θα σου πάρω κι άλλο. Κάτσε, περίμενα. Θέλεις να σου δώσω κι άλλα? Α, πάρε και σκάλες. Και τώρα πάμε να γίνουμε καλοί. Εγώ θέλω να πάρει και εσύ. Πέτα και 6 σκάλες, αφού... Δεν πειράζει. Όχι! Όχι! Ρε φίλε, θα έκανε τώρα κλατς. Αλλά τώρα ο άλλος με πέταξε κι άλλο για να πέσει κάτω. Άντε φλαμμένα ρε. Θες να πεθάνεις? Προσπαθήσω λίγο. Νίκο, τώρα θα πάρω και έντρεπελ κιόλας, Ναι. Πάρε 2. Μπρο, εκεί πέρα τι έγινε με το κολοκακούργο, ρε φίλε. Και πήγε να με ρίξει. Κάτσε. Σέμνε, εκεί πέρα είναι. Ο πρωτοκαλί. Αν να σε πετάξω. Κάτσε, κράτα 7. Oh my god. Έρχεται. Κάτσε, δεν ξέρω αν έρχεται. Για δες τι κρατάει. Δεν ξέρω, πότε είναι. Ωραία φίλε, γιατί... Γεια σας παιδιά, αυτό το βίντεο μας σας αρέσει, πατήστε το like.